Όχι. Έχει άλλο κακό στάθμο. Θωμά Βασιλάκη, έχεις φέρει εδώ πέρα μια ωραία παρέα. Πολύ ωραία παρέα. Έχω φέρει τη μισή ομάδα, Ναι. το 1/10 της ομάδας. Ποια ομάδα είναι αυτή, πού θα μας δούμε εμείς η ομάδα? Εμείς μπαίνουμε μέσα. 21 Μαρτίου στο κλειστό γυμναστήριο της Νέας Μύρνης στο Αρτάκης. Ναι. Θα δώσουμε έναν αγώνα για φιλανθρωπικό σκοπό. Τι αθλήματος? Μπάσκετ. Δεν το κατάλαβα το κορίτσιο που είναι 90, αλλά εντάξει. Μπάσκετ γυναικών. Ωραία, τι ωραία, να δώσουμε και εμείς για Θα φιλανθρωπικά. αγωνιστούν οι δημοσιογράφοι με τις αθλήτες του μπάσκετ. Οι γυναίκες δημοσιογράφοι. Όχι απαραίτητα. Ανοίγεται μια καριέρα μπροστά μας. Θα είμαστε μεικτή ομάδα. Πάρα πολύ ωραία. Ο σκοπός όμως είναι αυτός. Ο σκοπός είναι για το περιοδικό δρόμο Σχεδία. Για το περιοδικό δρόμο Σχεδία. Θα γίνει για αυτό αντί εισιτηρίου στο παιχνίδι. Όποιος θέλει μπορεί να αγοράζει το περιοδικό έξω στην είσοδο ή να φέρνει τρόφιμα και φαρμακευτικό υλικό τόσο για τη Σχεδία και τους άστεγους, όσο και το κοινωνικό παντοπολείο του Δήμου Νέας Μύρνης. Να θυμίσουμε ότι η Σχεδία και έκανε ένα αγώνα, το είδαμε πρόσφατα και σε ποδοσφαιρικό παιχνίδι, ένα αγώνα για τους ανθρώπους οι οποίοι έχουν θυμηθεί περισσότερο από κάθε άλλον αυτή τη στιγμή και δεν έχουν στον ήλιο μοίρα στην πραγματικότητα. Και χρονικά είναι σε timing που δημιουργεί και ομάδα μπάσκετ. Και ομάδα μπάσκετ ταυτόχρονα και ποδόσφαιρο και μπάσκετ. Ακριβώς. Να δεις. Το ίδιο θα γίνει στο μπάσκετ. Στο ποδοσφαιρικό. Και ο οργανισμός να ζητά πράγματα μέσα από τον αθλητισμό είναι πρωτότυπο. Συνήθως βγαίνουν λίγο όλοι στο σας παρακαλούμε κτλ. Εδώ γίνεται και μια πράξη. Ναι, είναι ακριβώς πράξη. Όλος αυτός ο αγώνας ουσιαστικά ξεκίνησε από το Θωμά που μόλις σήκωσες, από την καρέκλα που έκατσα. Και πολύ φάνηκε το Θωμά, τέλειωσε. Ξεκινήσαμε μαζί, ουσιαστικά μια κουβέντα κάναμε γύρω από το γυναικείο αθλητισμό γενικότερα και περνώντας μετά στο γυναικείο μπάσκετ. Κοιταζόμαστε και λέμε δεν κάνουμε έναν αγώνα και για το γυναικείο μπάσκετ και φιλανθρωπικού χαρακτήρα, ώστε να βοηθήσουμε κι εμείς όσο μπορούμε. Γιατί αυτό που γράφουμε στη σελίδα, όσο κλεισέ και να ακούγεται, όλοι μαζί μπορούμε κάτι να κάνουμε. Και η Σχεδία τα τελευταία 3 χρόνια, γιατί κλείνει φέτος 3 χρόνια ύπαρξη στην Ελλάδα, ενώ να πούμε ότι υπάρχει σε 54 χώρες. Δεν είναι μόνο στην Ελλάδα, σαν περιοδικό. Δεν το ήξερα αυτό. Και βοηθάει πραγματικά γιατί το κόστος του περιοδικού είναι 3 ευρώ. Άμεσα, κατευθείαν το 1,5 ευρώ πηγαίνει στον άστεγο, ο οποίος το πουλάει και είναι διαπιστευμένος πολιτής με τα στοιχεία του πάνω κανονικά. Δεν είναι, γιατί πολλοί μας ρωτάνε, ειδικά μετά την ανακοίνωση του αγώνα, ισχύει όντως ότι βοηθάει τους αστέγους ή είναι όποιος βρεθεί στον δρόμο το παίρνει και το πουλάει? Ναι, πάρα αυτό, ναι, σωστό. Όχι, υπάρχει κανονική διαδικασία και δυστυχώς υπάρχουν και πολλοί που περιμένουν για να γίνουν πολιτές και να μπορέσει να τους βοηθήσει. Περιμένουν πως να γίνει κάτι, ναι. Ναι, περιμένουν από μήνα σε μήνα να έρθει η σειρά τους γιατί δυστυχώς υπάρχουν πάρα πολλοί που έχουν ανάγκη. Μάλιστα. Εμείς πώς θα βοηθήσουμε λοιπόν, θα πάμε 21 είπαμε. 21 Τρίτου, από τις 5.30 ώρα σας περιμένουμε στο γήπεδο του Πανιωνίου. Στη Νέα Σμύρνη. Το μάτς είναι λάρτσα, παίζουμε πολλή ώρα μέχρι να κουραστούμε όλοι. Το παιχνίδι θα ξεκινήσει 6 ώρα. Εντάξει. Και ακριβώς επειδή θα κουραστούμε, μετά θα πάμε και για φαγητό. Είστε ευαίσθητοι σήμερα. Παιδιά, τώρα εντάξει, τι πρόταση είναι αυτή, ολοκληρωμένη βέβαια. Τώρα μιλάμε. Είναι full το πακέτο. Τι μέρα πέφτει? Εκεί θα σας παίξουμε εμείς. Δευτέρα. Δευτέρα απογευματάκι. Δεν έχεις κάτι να κάνεις, το ξέρω. Ρεπάρο. Και να είχες κάτι μόλις το ακύρωσες. Μα δεν είναι αυτό. Εγώ περιμένω επιτέλους από επίσημα χείλη και θέλω να τον πει και πολύ τέλος. Αυτό συγγνώμη κιόλας, αλλά μπορείτε να. Παρακαλέστε τον λίγο να έρθει να πει. Λοιπόν, θα ήθελα, επειδή ακούνε οι πολλοί συγγενείς μου, επειδή ξέρουν ότι την καριέρα μου στον μπάσκετ. Να μην στείλει κανένας μήνυμα τώρα. Επειδή έχει κρεμάσει και τις φανέλες μου και τις κάλτσες μου στα αποδυτήρια του Αρνικαίας. Και έχω μείνει ακόμα κρεμασμένες. Φανέλες, μπορεί να φταίει και ότι φόρωσα και τη φανέλα σας, να ξέρετε. Μπορεί να φταίει και αυτό. Έτσι. Έχω φορέσει και τη φανέλα σας. Το συνεχίζεις έτσι. Ναι, όχι, εντάξει. Πάμε παρακάτω, λοιπόν, κάτι έλεγες Πέτρο. Θέλω λοιπόν να με καλέσετε επίσημα για να νιώσουν και οι συγγενείς μου τη χαρά ότι τόσα χρόνια δεν πήγαινα τσάπα μπάσκετ. Εμείς δεν θα κατέβουμε στον αγώνα μα δεν έρθεις. Το έχουμε δηλώσει. Ευχαριστώ ρε κορίτσια. Και από κορίτσια τώρα λοιπόν, αυτό δεν έχει ξανασυμβεί. Ναι, μόνο, πρώτη φορά θα σου πει. Όχι, δεν είναι. Στο μπάσκετ πρώτη φορά όμως. Δεν έχει τύχει. Ενώ ποδόσφαιρο με γυναίκες έχουμε παίξει αντίπαλοι και ξεφτυλιστήκαμε. 3 ναι, είχαμε χάσει. Πολύ ωραία. Άρα μπορούμε και στο μπάσκετ. Τον έχουμε ακούσει όλοι live, έχει δεσμευτεί ότι θα έρθει, έτσι. Ναι, όχι. Θα είμαι εκεί. Είναι θέμα μόνο θα παίξει με τυράντες. Θα είμαστε εκεί, θα βοηθήσουμε όπως μπορούμε, ο καθένας με το ότι μπορεί να προσφέρει και γι' αυτό και είσαστε εδώ άλλωστε σήμερα και θα συνεχίσουμε να το λέμε και τις επόμενες μέρες. Αυτός είναι ο σκοπός, να είναι και όσοι περισσότεροι άνθρωποι γίνεται και να αφήσουν το κάτι της τους για αυτή την πολύ ωραία προσπάθεια και για τους άστεγους που είναι πάρα πολύ, νομίζω πρέπει να έχουν διπλασιαστεί ή τριπλασιαστεί τα τελευταία χρόνια στην Ελλάδα. Και είναι πολύ σημαντικό να πούμε ότι πέρα από τα τρόφιμα, γιατί κυρίως πρώτα το μυαλό πάει στα τρόφιμα,
είναι πολύ σημαντικό και τα φάρμακα. Έτσι. Ναι, το φαρμακευτικό Το υλικό είναι πολύ φαρμακευτικό είναι σημαντικό. πάρα πολύ σημαντικό γιατί συνήθως λέμε να πάμε στο σούπερ μάρκετ να πάρουμε μακαρόνια, γάλα. Οκ, και αυτό βοηθάει πάρα πολύ. Φέρετε και ένα ντεπών. Δεν το συζητάμε, αλλά ναι, είναι και πολλά παιδάκια και Όλα είναι πολύ όλα σημαντικό. στο γυναικείο μπάσκετ. Pressing στα γυναικείο μπάσκετ, έτσι λέγεται. Με τις γυναίκες βέβαια στο εφαλτήριο, αλλά θα μπουν και οι άντρες στο κόλπο. Εντάξει. Ένα ωραίο Επειδή φιλικό είστε μάτς εσείς. στο κλειστό της Αρτάκης, 21 Μαρτίου, ημέρα Δευτέρα, απόγευμα 5.30 ώρα μέσα στη είναι μια χαρά. Έλατε καλά στις 5 να πείτε και να παρκάρετε κιόλας, έτσι το δίνουμε σαν ένα tip, σαν φιλική συμβουλή όλο αυτό. Τι μπορεί να σας φέρει κάποιος ή να σας αφήσει, εντάξει. Ναι, μπορώ να πάω στο μάτι και των γυναικών. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Πέτρο. Παιδιά, συγγνώμη, κοντό έχετε. Πέτρο, παραδείγματος, να ξέρετε τα κορίτσια έχουν αγωνιστικές υποχρεώσεις, δεν είναι για χαβαλέ. Ναι, όχι, Δηλαδή αυτό- μη σκότωσε καμία. Μα γι' αυτό θα πάω μαζί τους για να γλιτώσουν. Σωστό και. Κορίτσια, κοντό έχετε στην ομάδα. Δεν έχετε. Εντάξει, δεν ξέρετε τι μου. Κοντό εννοούμε τώρα σε επίπεδο σμίγκο, αλλά όπως λέγανε τους άλλους. Χόμπιτ. Χόμπιτ, μπράβο. Και δεν ξέρω αν έχετε δει δαιμόνιο shooting guard έτσι για μένα. Δεν έχουμε. Όταν λέμε δαιμόνιο, 3 φορές εξοπλισμό. Πώς δεν ξέρω, έχετε με το που μπαίνω μέσα.